Η διαφορά μεταξύ της παύλιας προσέγγισης για την πίστη και του καλβινιστικού δόγματος περί διαφύλαξης των Αγίων δεν είναι μια ασήμαντη θεολογική λεπτομέρεια. Καθορίζει το εάν ένας πιστός μπορεί να έχει πραγματική βεβαιότητα ή αν πρέπει να ζει μέσα στο φόβο. Υπάρχουν δύο ριζικά διαφορετικοί ορισμοί της πίστης. Το καλβινιστικό σύστημα μέσω του γράμματος Π, του ακρονημίου TULIP, Perseverance of the Saints, διαφύλαξη των Αγίων, επαναπροσδιορίζει την πίστη ως κάτι που ο φυσικός άνθρωπος αδυνατεί να πράξει. Επειδή υποστηρίζουν ότι ο άνθρωπος είναι ολοκληρωτικά διεφθαρμένος και ανίκανος να πράξει το αγαθό, ισχυρίζονται και ότι δεν μπορεί να πιστέψει στο Ευαγγέλιο. Το θεωρούν ότι είναι ένα καλό έργο το να πιστέψει κανείς στο Ευαγγέλιο και ο φυσικός άνθρωπος αδυνατεί να το φέρει εις πέρας. Η πίστη, κατά την άποψή τους, είναι ένα δώρο που δίνεται από το Θεό μόνο στους εκλεκτούς και αποτελεί απλώς μια ένδειξη ότι είσαι εκλεκτός. Πρέπει όμως να υπάρχουν και άλλες αποδείξεις. Αυτό δημιουργεί αμέσως ένα πρόβλημα. Αν ο φυσικός άνθρωπος δεν μπορεί να πιστέψει, τότε ό,τι εσείς νομίζατε σαν πίστη δεν αποτελεί απαραίτητα και αληθινή πίστη. Ο καλβινιστής προβαίνει τότε σε ένα ψευδή διαχωρισμό μεταξύ πίστης του μυαλού, head faith, και πίστης της καρδιάς, heart faith, ισχυριζόμενος ότι η απλή συμφωνία με το μήνυμα του Ευαγγελίου είναι απλώς μια διανοητική συγκατάθεση σε αυτό που ο John MacArthur αποκαλεί εξωτερικά άχρωμα γεγονότα. Ωστόσο εδώ πρόκειται για ένα ψευδές δίλημμα. Στη Γραφή η κατανόηση ταυτίζεται με τη λειτουργία της καρδιάς. Δεν υφίσταται το να πιστεύει κανείς με το μυαλό αλλά όχι με την καρδιά. Ή πιστεύεις στο Ευαγγέλιο ή δεν το πιστεύεις. Η βιβλική άποψη αντίθετα είναι ξεκάθαρη. Το εδάφιο Ρωμαίους 4:5 μας λέει «Σε εκείνον όμως που δεν εργάζεται αλλά πιστεύει σε αυτόν που δικαιώνει τον ασεβή, η πίστη του λογίζεται σαν δικαιοσύνη». Προσέξτε ποιος είναι αυτός που πιστεύει εδώ. Είναι ο ασεβής άνθρωπος, ο αμαρτωλός που χρειάζεται συγχώρεση. Δεν πρόκειται για τον εκλεγμένο που έχει δεχτεί την πίστη σαν δώρο, τον αναγεννημένο άνθρωπο της νέας κτήσης που δεν έχει πλέον αμαρτίες προς συγχώρεση. Ο φυσικός άνθρωπος πιστεύει το Ευαγγέλιο και αυτή η πίστη του λογίζεται σαν δικαιοσύνη. Αυτό δεν είναι έργο. Είναι ακριβώς το αντίθετο του έργου. Πώς ο καλβινισμός καταστρέφει τη βεβαιότητα. Από τη στιγμή που η πίστη επαναπροσδιορίζεται ως ένας καρπός που μόνο οι αναγεννημένοι εκλεγμένοι άνθρωποι μπορούν να παράγουν, η βεβαιότητα καθίσταται αδύνατη. Λένε στον πιστό να μην κοιτάζει το μήνυμα που πίστεψε ως απόδειξη της σωτηρίας του, αλλά να στραφεί μέσα του αναζητώντας καρπούς αιμονής, επιμονής και αποδείξεις μιας μεταμορφωμένης ζωής. Τη στιγμή που η πίστη εντάσσεται στην ομάδα των καρπών του πνεύματος, τότε μιλάμε για μια πολλαπλότητα και μια ομάδα πραγμάτων και ισχυρίζεται κανείς ότι ένας σωσμένος άνθρωπος οφείλει να τα έχει. Σου λένε να κοιτάξεις τον εαυτό σου και τον καρπό σου και αυτό αποτελεί ήδη την αρχή ενός μονοπατιού εσωστρέφειας και αυτοπαρατήρησης. Αυτή η αυτοπαρατήρηση οδηγεί ακριβώς σε αυτό το σύνηθες φαινόμενο που έχει παρατηρηθεί, στο οποίο πιστοί μπορούν να αρθρώσουν το Ευαγγέλιο τέλεια και επιβεβαιώνουν ότι ο Χριστός πέθανε για τις αμαρτίες τους και αναστήθηκε, αλλά ταυτόχρονα λένε «Όμως δεν ξέρω αν πίστεψα πραγματικά». Έχουν δηλαδή διδαχτεί ότι η πίστη τους μπορεί να είναι και κάλπικη, να είναι μια απλή διανοητική συγκατάθεση και όχι η γνήσια πίστη της καρδιάς, έτσι όπως υποστηρίζουν, που παράγει έργα. Έτσι ψάχνουν αδιάκοπα μέσα τους για κάτι που δεν μπορούν να βρουν ποτέ.
επειδή η πίστη δεν είναι μια ουσία που εντοπίζεις μέσα σου. Είναι απλώς το να είσαι πεπισμένος ότι η μαρτυρία του Θεού για τον Υιόν Του είναι αληθινή. Το καλβινιστικό σύστημα δεν αφήνει επίσης περιθώρια για περιόδους κλαδέματος ή σύγχυσης ή πνευματικού χειμώνα. Ο Θεός δεν μας εισάγει σε πειρασμό, αλλά συνεργεί τα πάντα για το καλό μας και χρησιμοποιεί τις διάφορες δυσκολίες και κρίσεις στη ζωή μας σαν φόντο για να μας διδάξει τι είναι η σάρκα. Όμως το καλβινιστικό δόγμα της διαφύλαξης των Αγίων δεν επιτρέπει αυτό το κομμάτι της ιστορίας στη ζωή ενός πιστού, διότι αν μπλέξει σε ένα αρκετά μεγάλο χάος, αυτό πιθανότατα σημαίνει ότι δεν ήσουν καν σωσμένος εξ αρχής. Η πίστη του Χριστού ως η ασφάλειά μας. Εδώ είναι που η παύλια προσέγγιση προσφέρει κάτι που το καλβινιστικό σύστημα αδυνατεί να δώσει. Μια πίστη που δεν εξαρτάται από τη δική σου ικανότητα να συνεχίζεις να πιστεύεις. Αφού ο φυσικός άνθρωπος πιστέψει το Ευαγγέλιο και δικαιωθεί, βαπτίζεται στο θάνατο του Χριστού και εγείρεται σε μια νέα ζωή. Σε εκείνο το σημείο συμβαίνει κάτι πολύ βαθύ. Στην επιστολή προς Γαλάτας, κεφάλαιο 2 και εδάφιο 20 αναφέρει «Έχω σταυρωθεί μαζί με τον Χριστό. Δεν ζω πλέον εγώ, αλλά ο Χριστός ζει μέσα μου. Και τη ζωή που τώρα ζω στη σάρκα, τη ζω με την πίστη του Υιού του Θεού, ο οποίος με αγάπησε και παρέδωσε τον εαυτό του για μένα». Η φράση «η πίστη του Υιού του Θεού» δεν αναφέρεται στην πίστη προς τον Υιό ως αντικείμενο, αλλά στην πίστη που ανήκει στον ίδιο τον Υιό, τη δική του πίστη. Τι σημαίνει όλο αυτό? Ο ίδιος ο Χριστός λοιπόν έρχεται να κατοικήσει μέσα στον πιστό και ο ίδιος ο Χριστός είναι που πιστεύει και συνεχίζει να πιστεύει τον Πατέρα μέσα από μας. Στην επιστολή προς Εβραίους, όπου ο Ιησούς παρουσιάζεται να λέει «Εγώ θα έχω την εμπιστοσύνη μου σε Αυτόν εν μέσω της Εκκλησίας», αυτός είναι ο ίδιος ο Χριστός μέσω του Πνεύματος που εξασκεί τη δική του πίστη μέσα από έναν πιστό. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και όταν ένας πιστός πέφτει σε απιστία, σύγχυση και αμαρτία, η πίστη που τον διασφαλίζει δεν είναι η δική του κλειδονιζόμενη πίστη, αλλά η πίστη του Χριστού που ενεργεί μέσα του και δεν μπορείς να χάσεις την πίστη σου απλά επειδή δεν είναι δική σου. Η πίστη που λάβαμε κατά την αναγέννηση, αφού πρώτα ο φυσικός άνθρωπος ανταποκρίθηκε στο μήνυμα του Ευαγγελίου, περιγράφεται στην πρώτη επιστολή Πέτρου ως πολύ πιο πολύτιμη από το χρυσάφι το οποίο χάνεται και είναι άφθαρτη, αδιάφθορη. Δεν μπορεί να χαθεί επειδή είναι ο ίδιος ο Χριστός. Η δικαίωση του ασεβούς ως θεμέλιο της βεβαιότητας. Το βιβλικό θεμέλιο της βεβαιότητας είναι πάντοτε το μήνυμα που έγινε πιστευτό, ποτέ ο καρπός που παρήχθη από αυτό. Το θεμέλιο της βεβαιότητάς μας δεν είναι η καρποφορία, η οποία είναι απλά το αποτέλεσμα του μένειν εν Χριστώ και του έργου του Θεού σε διάφορες περιόδους της ζωής μας. Το θεμέλιο της βεβαιότητάς μας είναι το μήνυμα. Ο Θεός το σχεδίασε έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε μία βεβαιότητα που δεν βασίζεται στην κατάστασή μας ή στην επίδοσή μας, αλλά εξ ολοκλήρου στη δική του πιστότητα και στη δική του υπόσχεση. Γι' αυτό και η πρώτη επιστολή Ιωάννου τονίζει τη μαρτυρία του Θεού σχετικά με τον Υιόν Του ως τη βάση για να γνωρίσουμε ότι έχουμε αιώνια ζωή. Όποιος πιστεύει σε αυτήν τη μαρτυρία έχει τη μαρτυρία μέσα του. Το πνεύμα συμμαρτυρεί για την αλήθεια του Ευαγγελίου και αυτή η μαρτυρία δεν είναι η δική μας επίδοση, αλλά ο τρόπος με τον οποίο γνωρίζουμε ότι είμαστε σωσμένοι. Ο Καλβινιστής αντίθετα δεν μπορεί να επικαλεστεί τη δικαιοσύνη του Θεού που διακηρύσσεται στο Ευαγγέλιο επειδή έχει μετατρέψει την πίστη σε κάτι απρόσιτο για το φυσικό άνθρωπο. Δεν μπορεί να πει «πίστεψα το Ευαγγέλιο άρα είμαι δικαιωμένος», επειδή απλά έχει διδαχτεί ότι το να πιστεύει κανείς
μπορεί να είναι απλώς μια διανοητική συγκατάθεση. Έτσι αναγκάζεται να κοιτάζει αλλού, στα έργα, στην επιμονή, στους καρπούς και δεν βρίσκει ποτέ στέρεο έδαφος. Ένας σωσμένος άνθρωπος μπορεί απόλυτα να νιώθει ασφαλής ακόμα και αφού έχει πέσει σε απιστία, σύγχυση και αμαρτία, επειδή η ασφάλεια δεν βρίσκεται στη σταθερότητα της δικής του πίστης, αλλά στην πιστότητα του Χριστού που κατοικεί μέσα του και πιστεύει ο ίδιος τον Πατέρα μέσα από τον πιστό. Το Ευαγγέλιο διακηρύττει ότι ο Θεός δικαιώνει τον ασεβή, όχι τον ευσεβή, όχι αυτόν που εμένει, όχι αυτόν που καρποφορεί. Σε εκείνον που δεν εργάζεται, αλλά πιστεύει σε αυτόν που δικαιώνει τον ασεβή, η πίστη του λογίζεται σε δικαιοσύνη. Αυτή η διακήρυξη ισχύει ανεξάρτητα από τη μεταγενέστερη κατάσταση του πιστού, επειδή δεν βασίστηκε ποτέ στην κατάστασή του εξ αρχής.